Όλα καλά? Όχι. Γιατί ρε, πού είμαστε? Παναγιώτη μου, όλα καλά? Ναι. Μπράβο. Γιάννη, για πες μας, ποιο είναι το θέμα σου εδώ? Σε καλά δεμένος. Όχι ακόμα, μας δένουνε, κουνιόμαστε απλώς. Wow. Ορίστε. Δεν ξέρω τώρα, θα σε βιντεοσκοπώ. Να συνέχεια θα πάει γρήγορα. Ναι, πάρα πολύ γρήγορα. Και μετά θα πετάξουμε, θα βγάλουμε φτερά. Σήκω! Τι έγινε? Ωραίο! Κάτσε, γελάω τώρα. Oh, man. Όλα καλά? Εντάξει είσαι? Θα ζήσεις ή θα βγουν τα έντερα σου? Τι? Σου βγει... Πάνω. Μας βγήκαν τα έντερα, Παναγιώτη. Βγάλτε τη ζώνη. Έλα, πάμε. Έλα, Γιάννη. Την τσάντα στην πλάτη. Πού θέλεις? Αχ, τι ωραίο που είναι. Πάμε. Στο τρενάκι το zigzag. Είναι γρήγορο. Όχι. Έλα ρε Γιάννη, είναι γρήγορο και είναι γρήγορο. Άσε μας. Αλλά τα λέει γρήγορα. Έχει πολλές στροφές. Και τι έγινε? Και τι έγινε να μας αλυθείς? Μα πήτα μόνο σε αυτή την αντιφόρα. Ωραία. Όχι, κοίτα αυτό το τρένο. Εκεί θα πάμε μετά, μαμά. Πω, τέλειο. Ναι, κάτσε το βιντεοσκοπήσουμε λίγο. Θα μπεις, Γιάννη? Το σκύλο θα πω. Προτιμώ περισσότερο το σκύλο από γι' αυτό. Είναι ωραίο κι αυτό, ρε. Όχι. Έλα. Έλα, Γιάννη, μη σε χάσω. Έλα, Γιάννη. Tu peux être comme petit coucou. Je vois si tu passes. Παπώ. Μαμά, πρώτα δώσε σε αυτό και μετά στο zigzag. Έλα, Γιάννη. Πρώτα σε αυτό και μετά zigzag. Si tu me suis pas, je suis